Σαν έφτασε, πήγε και πάλι στην πλατεία, χαιρέτησε την Πελαγία και κάθισε να δροσιστεί. Αμέσως όμως ένιωσε πως κάποιος τον κοιτάζει, πως κάποιος με τα μάτια του μπορεί και τον ταράζει. Σαν τηλεσκόπιο γύρισε να ελέγξει την πλατεία, να δει και αυτό που ένιωθε. Ποιος είναι η αιτία? Αχα, λέει. Ναι. Αχα. Ωραία. Χρήστο, θες κάτι? Χρήστο, τσίμπαμε λίγο στο monitor, λίγο. Και είμαι εντάξει. Κλείνουμε.